Από το συνολικό χρέος. Άρα λοιπόν θα πάμε στα 200 για το δείτε. Από τα 274 δις που χρωστάμε στο εξωτερικό, να ξέρουμε ότι το 82% το κατέχουν ξένες τράπεζες, κυρίως γερμανικές και γαλλικές. Και η μέση διάρκεια του χρέους μας είναι 8 έτη. Κατά συνέπεια να καταλάβουμε ότι το πρόβλημα δεν είναι μόνο δικό μας. Έχουν και άλλοι δηλαδή συμφέρον να λύσουν το πρόβλημα. Και επίσης ήθελα να προσθέσω και κλείνω με αυτό. Τα χαρτιά που έχουν στα χέρια τους πάνε και βόμβες. Ακριβώς. Να σκάσουν. Τα 150 δις τα έχει έκτη πια. Ακριβώς. Αλλά ήθελα να πω και κάτι άλλο. Ότι μερικοί από τους αναλυτές και τους ξένους παρατηρητές λένε, αναρωτιούνται εάν η εμπλοκή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου σε αυτή τη διαδικασία είναι μια διαδικασία ώστε η χώρα μας να χρεοκοπήσει συντεταγμένα και να μην έχουμε μια παταγώδη χρεοκοπία όπως η Αργεντινή. Αυτό φυσικά σε καμία περίπτωση κανένας δεν το πιστεύει από εμάς, αλλά θέλω να σας πω ότι υπάρχει αυτός ο σπόρος των σκέψεων στους ξένους αναλυτές, οι οποίοι επηρεάζουν όμως τις αγορές ομολόγων και τα spreads. Έχουμε πάρα πολλές, αυτή είναι αλήθεια. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα. Ομανολισμένοι. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Σίγουρα, στο λέω.